Ο Νέλσον Μαντέλα έφυγε, αλλά... Ο Μαντέλα όταν ήταν στη φυλακή κανείς δεν πίστευε όχι μόνο θα βγει από τη φυλακή, αλλά ότι θα φέρει και την ελευθερία και τη δημοκρατία στη χώρα. Εμείς λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει χρέος να βγάλει τη χώρα από το διέξοδο και να ενώσει το λαό. Καταλάβατε, έτσι. Καταλάβατε. Ο Νέλσον Μαντέλα ό,τι έκανε εκεί, έχουμε το έργο του Μαντέλα, και ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει εδώ στην Ελλάδα να κάνει ακριβώς ό,τι έκανε ο Μαντέλα και να σώσει τον τόπο. Πρώτη φορά τρίξαν τα κόκαλα ενός ανθρώπου τόσο γρήγορα μετά τον θάνατό του, κυρίες και κύριοι. Είναι σε λίγο την κάσα από μέσα. Το ΣΥΡΙΖΑ τι είπε. Αλλά πέθανε ο Νέλσον Μαντέλα. Πέθανε. Ποιος πέθανε? Η πρώτη είδηση σε όλο το πλανήτη, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι ότι ησύχασε πια ο Νέλσον Μαντέλας. Ο Νέλσον Μαντέλας πέθανε, κυρίες και κύριοι. Μαντέλας. Μακεδόνας δικός μας. Μαντέλας. Καλό παιδί. Μαντέλα.